Γιαουρτογλυκό σοκολατένιο. Ένα ελαφρύ γλυκάκι γεμάτο σοκολάτα πάνω κάτω και μέσα έξω από την κουζίνα Τζίας. Το γνωρίσατε στη λευκή εκδοχή και είχε πολύ μεγάλη αποδοχή. Ξεπέρασε τις 230.000 προβολές μέσα σε 2 εβδομάδες. Με ευχαριστήσατε, μου το ζητήσατε ξανά σοκολατένιο. Πάμε λοιπόν να δούμε τη σοκολατένια εκδοχή. Τα υλικά μας, τα οποία θα βρείτε γραμμένα στην καρτέλα στο τέλος του βίντεο συγκεντρωμένα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. 1 κιλό στραγγιστό γιαούρτι πήρα αυτή τη φορά 2%. Ένα κουτί ζαχαρούχο γάλα, αυτή τη φορά πήρα καραμελωμένο γάλα για το χρώμα του, το θέλω πιο σκούρο. 200 γραμμάρια ξηρούς καρπούς, επέλεξα το φιστίκι αν και μου αρέσει το καρύδι περισσότερο. Κακάο, 4 κουταλιές κακάο, 2 πακέτα μπισκότα, 1 cookies και 1 πακέτο γεμιστά με σοκολάτα. Εσείς μπορείτε να βάλετε όποιο άλλο σοκολατένιο μπισκότο θέλετε. Και για την επικάλυψη 200 γραμμάρια κουβερτούρα και 100 ml κρέμα γάλακτος. Και ένα μικρό κουτί πουράκια για να καλύψουμε γύρω γύρω το γλυκό. Πάμε να το φτιάξουμε. Σε ένα μεγάλο μπολ βάζουμε το γιαούρτι, το καραμελωμένο γάλα, που αν θέλετε εσείς μπορείτε να βάλετε ζαχαρούχο, και το κακάο και ομογενοποιούμε το μείγμα. Μπορείτε επίσης αντί για ζαχαρούχο ή καραμελωμένο γάλα να βάλετε στέβια για να το κάνετε πιο ελαφρύ σε θερμίδες. Θα προσθέσουμε και όλα τα μπισκότα μας σπασμένα σε κομματάκια. Χοντροκόβουμε τα 150 γραμμάρια από τα 200 γραμμάρια των ξηρών καρπών που είναι ψημένα ή καβρουδισμένα ανάλατα και τα προσθέτουμε και αυτά. Σε μια πιατέλα θα βάλουμε 3 λωρίδες αντικολλητικό χαρτί για να τις αφαιρέσουμε όταν θα βάλουμε την γκανάζ σοκολάτα από πάνω, ώστε να μείνει η πιατέλα καθαρή. Θα βάλουμε επίσης και γύρω από το δαχτυλίδι αντικολλητικό χαρτί. Και θα στρώσουμε ομοιόμορφα το γλυκό μας μέσα σε αυτό. Να σημειώσω ότι το γλυκό γίνεται σε οποιοδήποτε ταψί. Και βάζουμε το γλυκό για 4 ώρες στο ψυγείο. Φτιάχνουμε την γκανάζ. Θα ζεστάνουμε πάρα πολύ καλά να καίει την κρέμα γάλακτος και θα κόψουμε τη σοκολάτα σε μικρά κομματάκια ώστε να λιώσουν γρηγορότερα. Προσθέτουμε την καυτή κρέμα γάλακτος και αφήνουμε για 3 λεπτά χωρίς να ανακατέψουμε. Βγάζουμε το γλυκό από το ψυγείο και αφαιρούμε το δαχτυλίδι και τα χαρτιά μόνο γύρω από το δαχτυλίδι. Ανακατεύουμε καλά την κρέμα γάλακτος ώστε να λιώσουν εντελώς τα κομματάκια της σοκολάτας. Και περιχύνουμε το γλυκό μας με αυτήν. Θα ψιλοκόψουμε στο μούλτι τα υπόλοιπα 50 γραμμάρια από τους ξηρούς καρπούς που επέμειναν και θα τα στρώσουμε πάνω από το γλυκό μας, γύρω γύρω. Αφήνουμε στο ψυγείο να παγώσει η γκανάζ. Βγάζουμε το γλυκό από το ψυγείο, αφαιρούμε το αντικολλητικό χαρτί από κάτω, παίρνουμε μερικά πουράκια και τα κόβουμε στα 3 για να βάλουμε γύρω γύρω από το γλυκό μας και να είναι μια τέλεια τούρτα. Μπορεί ωραιότατα να γίνει μια τούρτα γενεθλίων και μπορεί να τη φτιάξει ακόμη και ένα παιδί, όπως μου είπατε το γιαουρτογλυκό ότι το φτιάξανε και παιδιά 10 και 12 χρονών. Περιμένω τα σχόλιά σας. Μ' αρέσει να επικοινωνώ μαζί σας και θα με βρείτε και στο Facebook και στη σελίδα μου. Αν σας άρεσε κάντε like και μοιραστείτε το
με τους φίλους σας. Βοηθάει στην εξέλιξη του καναλιού.